κακοκαιρία αυτή, παρά το ότι τα είχαμε φτιάξει πριν ένα μήνα περίπου, ξανά έφυγαν κάποια κομμάτια, ευτυχώς σε μικρή έκταση τώρα. Το σκηνικό καταστροφής των Βόρειο Λιμενοβραχίωνα στο ύψος του Κούλε επαναλαμβάνεται. Τον Δεκέμβριο του 2021, η κακοκαιρία Κάρμελ διέλυσε τμήματα του ασφαλτοτάπητα με το τηλεοπτικό φακό να καταγράφει απίστευτες εικόνες. Και ο νέος ασφαλτοτάπητας δεν άντεξε πάνω από έναν μήνα με την κακοκαιρία Ελπής να αφήνει πίσω της αυτές τις απαράδεκτες εικόνες. Στεναχώρια, η πρώτη αυτή αντίδραση είναι στεναχωρία. Από εκεί και έπειτα προβληματίζεσαι, λες πώς γίνονται αυτά τα πράγματα και διαπιστώνεις ότι κάποια η τεχνική δεν έγινε σωστά ή σωστά υλικά. Φεύγουν, κάνουν τη δουλειά τους και όλα καλά. Αυτό έχω να πω. Εσείς βλέπετε πρόχειρα δουλειά, δηλαδή. Εννοείται. Θα πρέπει να έχει γίνει σωστή δουλειά. Δηλαδή, εδώ που το χτυπάει τόσο κύμα, είναι δυνατόν να βάλουν απλή άσφαλτο. Έτσι είναι. Είναι επικίνδυνο για όλους μας. Καλό θα ήταν να φτιαχτεί όσο συντομότερο γίνεται. Γιατί και τις προάλλες μια κυρία είχε πάει να πέσει εδώ. Κακό πράγμα είναι. Τι να κάνουμε. Έτσι. Δηλαδή, χάλασε. Το ξανάφτιαξαν και ξαναχάλασε. Να το. Νέος ασφαλτοτάπητας άντεξε όσο υπήρξε το κενό από τη μια κακοκαιρία στην άλλη. Έτσι. Περίπου ήταν ένας μήνας. Άμεσα ο Οργανισμός Λιμένος θα προχωρήσει στις εργασίες αποκατάστασης του οδοστρώματος καθώς και στην τοποθέτηση Σημεντένιου Στιθέου, New Jersey, για την αποφυγή αντίστοιχων καταστάσεων. Η υπηρεσία εδώ των τεχνικών έργων έχει αποφασίσει τώρα πριν ξαναπαλώσουμε τα κομμάτια που φύγανε να βάλουμε κάποια Jersey σας εδώ. Αυτή είναι εγκόλυθη, αυτή που συναντάμε και στο διαχωριστικό στους εθνικούς δρόμους και δεν ξέρω τι. Τέτοια κομμάτια τώρα, τα οποία θα στερεώσουμε καλά. Σύντομα, ίσως και την επόμενη εβδομάδα, θα μπουν αυτά τα Jersey που σας λέω. Το θέμα είναι ότι δεν είναι στο χέρι μας να κάνουμε κάτι άλλο. Κανείς δεν μπορεί να τα βάλει με τη φύση. Προφανώς κάτι δεν έχει σχεδιαστεί σωστά. Δεν έχει γίνει σωστά. Όταν ειδικά κάνεις τζόκινγκ, είναι πιο νύχτα και δεν βλέπεις, προφανώς υπάρχει πρόβλημα. Το έργο δεν έγινε καλά, ρε παιδιά. Δεν γίνονται τα πράγματα έτσι που πρέπει. Κουκουλώματα, αυτό είναι. Εγώ θα σας πω κάτι άλλο που με ενοχλεί ακόμα περισσότερο και από τον άσφαλτο. Αυτό το φρούριο, πώς προστατεύεται? Το φρούριο, από ό,τι έχουμε μάθει, θα τρέξει μια άλλη εργολαβία. Θα τρέξει, το ξέρουμε, όλα τρέχουνε. Όλα τρέχουνε, το ξέρω, ναι. Αλλά μάλλον εγώ τρέχω και μερικοί άλλοι φαίνεται εδώ στον Κούλε. Σύμφωνα με τον Γιάννη Βαρδαβά, οριστική λύση στο πρόβλημα θα δώσει το έργο της οράκησης του προσύνεμου μόλου του λιμένα Ηρακλείου, το οποίο πρόκειται να ξεκινήσει τον ερχόμενο Μάρτιο. Θα τοποθετηθούν ογκόλυθοι μέσα στη θάλασσα και σε έκταση, ούτως ώστε να μην μπορεί το κύμα να πλησιάζει στον Κούλε. Είναι ένα έργο το οποίο θα δώσει την οριστική λύση και για το μνημείο, αλλά και για την άσφαλτο.